Παππού, σώσε μας. Ξέρεις πώς πάμε από εδώ για Αγία Μαρίνα? Ζάτσε, στο χαράτσι Ζερβάτ, τσαπίστη ηλεκτρονέτ, όλο τρέτα. Κατέεις. Γιαγιάκα, για Μοσχολούρι. Κατά πού πάμε? Του Γρουκόριμ μέχρι να συναντήσετε την ηλεκτρονέτ. Από εκεί δεξιά, Σακάτ. Συγγνώμη, το καφενείο του Μανώλη, μήπως ξέρετε που είναι? Μανουέλ. Πού είναι? Α, βήμα. Άντε, γεια μας. Α, να πάνω στην ώρα τηλεόραση του παράγγειλα. Από το e-shop και Electronet. Παν που είμαστε. Μεγάλη ευκολία. Και εδώ ηλεκτρονέτ. 20 χρόνια. Η Ελλάδα μας εμπιστεύεται. Πού πάμε τώρα? Τώρα, πάμε για δώρα. Γιορτάζουμε 20 χρόνια και χαρίζουμε δώρα αξίας πάνω από 10.000 ευρώ. Μπες και εσύ και κέρδισε στο www.electronet.gr.